Ένας αλαζόνας μεγιστάνας, κληρονόμος 25 δισεκατομμυρίων, στοιχηματίζει να παντρευτεί για έναν χρόνο την πρώτη ακατάλληλη γυναίκα που θα βρει. Επιλέγει τη Σοφία, που φαίνεται να είναι άστεγη, σχεδιάζοντας τη μιζέρια της. Για μήνες την ταπεινώνει, αλλά παρατηρεί ασυνέπειες, μιλάει 3 γλώσσες, έχει προηγμένες ιατρικές γνώσεις. Σε ένα αναγκαστικό ταξίδι του μέλιτος, η Σοφία παθαίνει επιληπτική κρίση. Ο Χριστόφορος βρίσκει το διπλωματικό της διαβατήριο και ανακαλύπτει ότι είναι μια φημισμένη νευροχειρουργός που ζει στους δρόμους ως αυτοτιμωρία. Ετοιμαστείτε για μια ανατροπή όπου η ενοχή τον μεταμορφώνει και ένα σκληρό στοίχημα μετατρέπεται σε λύτρωση, αποδεικνύοντας ότι η αγάπη θεραπεύει τα τραύματα και βλέπει πέρα από τις εμφανίσεις. Παρακολουθήστε αυτή την ιστορία μέχρι το τέλος. Θα εκπλαγείτε με αυτή την ιστορία. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες αγάπης, τα ρομάντζα, εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι, αφήστε το σχόλιο σας. Κάθε μέρα δημοσιεύουμε βίντεο σαν αυτό. Συνεχίζοντας, ο ήλιος δεν είχε ακόμη ανατείλει όταν η Σοφία ξύπνησε τρομαγμένη στο παγκάκι της πλατείας, το σώμα της πονούσε και οι εφιάλτες εξακολουθούσαν να αντιχούν στο μυαλό της. Εδώ και 8 μήνες αυτό το παγκάκι στην πλατεία Συντάγματος, στην Αθήνα, είχε γίνει το καταφύγιό της. Όχι από επιλογή, αλλά από ανάγκη μιας ψυχής που δεν μπορούσε πλέον να βρει ηρεμία πουθενά. Στα 28 της χρόνια η Σοφία κουβαλούσε στην πλάτη της ένα φθαρμένο σακίδιο που περιείχε ό,τι είχε απομείνει από την προηγούμενη ζωή της. Μερικά φάρμακα για τον έλεγχο της επιληψίας, ένα διαβατήριο που δεν τόλμησε ποτέ να χρησιμοποιήσει ξανά και μια κιτρινισμένη φωτογραφία από όταν έλαβε το βραβείο καλύτερου ειδικευόμενου στην νευροχειρουργική του νοσοκομείου Ευαγγελισμός. Τα καστανά μαλλιά της, που πριν ήταν πάντα άψογα χτενισμένα για τις χειρουργικές επεμβάσεις, τώρα έπεφταν αχτένιστα πάνω στο αδύνατο πρόσωπό της. Τα ρούχα που φορούσε ήταν δωρεές από μια κοντινή εκκλησία, πολύ μεγάλα για το σώμα της που είχε αδυνατήσει δραστικά. Οι άνθρωποι περνούσαν δίπλα της σαν να ήταν αόρατοι. Κάποιοι έριχναν κέρματα προς το μέρος της, άλλοι απέφευγαν το βλέμμα τους με αμηχανία. Η Σοφία το προτιμούσε έτσι. Προτιμούσε να μην είναι κανείς παρά να πρέπει να κουβαλάει το βάρος αυτού που κάποτε ήταν. Δοθένε Σοφία Μέντελη, η παιδικοθαύμα νευροχειρουργός, που είχε αποφοιτήσει από το Χάρβαρντ στα 24 και θεωρούνταν ένα από τα λαμπρότερα μυαλά της γενιάς της. Αυτή η γυναίκα είχε πεθάνει σε μια χειρουργική αίθουσα πριν από 8 μήνες, μαζί με τον Μιχάλη, το 7χρονο αγόρι που δεν είχε καταφέρει να σώσει. Η ενοχή ήταν ένα βάρος που κουβαλούσε στο στήθος της σαν πέτρα. Κάθε φορά που έκλεινε τα μάτια της, έβλεπε το πρόσωπο της μητέρας του Μιχάλη όταν έπρεπε να της πει την είδηση. Κάθε βράδυ ξυπνούσε με τον ήχο των καρδιακών μόνιτορ στους εφιάλτες της. Είχε προσπαθήσει να επιστρέψει στη δουλειά, αλλά τα χέρια της έτρεμαν κατά τη διάρκεια των διαδικασιών. Είχε δοκιμάσει θεραπεία, αλλά τα λόγια των ψυχιάτρων ακούγονταν άδεια μπροστά στο μέγεθος του πόνου της. Έτσι, ένα βροχερό φθινοπορεινό βράδυ, η Σοφία απλώς εξαφανίστηκε. Άφησε το πολυτελές διαμέρισμα στο Κολονάκι, εγκατέλειψε το ιδιωτικό ιατρείο, αγνόησε τις απεγνωσμένες κλήσεις των γονιών της, διπλωματών που ζούσαν στις Βρυξέλλες. Επέλεξε τον δρόμο ως μια μορφή αυτοτιμωρίας, μια εξορία που ένιωθε ότι άξιζε. Εκείνο το πρωί της Τρίτης, όπως κάθε άλλο, η Σοφία περπατούσε στους δρόμους του κέντρου, αναζητώντας ευκαιριακές δουλειές. Κουβαλούσε χαρτιά, βοηθούσε σε μετακομίσεις, έκανε οτιδήποτε για μερικά ψηλά για να αγοράσει φαγητό. Τα χέρια της, που κάποτε είχαν πραγματοποιήσει χειρουργικές επεμβάσεις 16 ωρών συνεχόμενα, ήταν τώρα σκληρά και γρατζουνισμένα από τη χειρονακτική εργασία. Τότε ήταν που σταμάτησε μπροστά στο επιβλητικό κτίριο της φαρμακευτικής Μοντεκάρλο, που η ζωή της πήρε μια απροσδόκητη τροπή. Το γυάλινο κτίριο καθρεφτιζόταν σαν ένα φρούριο στην καρδιά της οικονομικής Αθήνας, σύμβολο της φαρμακευτικής αυτοκρατορίας που άξιζε δισεκατομμύρια ευρώ.
Η Σοφία είχε επιλέξει αυτό το μέρος για να ξεκουραστεί, γιατί η σκιά ήταν καλή και υπήρχε μια βρύση όπου μπορούσε να πλύνει το πρόσωπό της. Κάθισε στα μαρμάρινα σκαλιά, ακουμπώντας το κεφάλι της στον κρύο πυλώνα. Καλοντημένοι άνθρωποι έμπαιναν και έβγαιναν από το κτίριο, μιλώντας στο τηλέφωνο για δουλειές, βυθισμένοι στις σημαντικές ζωές τους. Κανείς δεν την πρόσεχε. Ήταν απλώς ένας ακόμη άστεγος στην Αθηναϊκή Μητρόπολη, μέρος του αστικού τοπίου που η κοινωνία προτιμούσε να αγνοήσει. Τότε ήταν που άρχισε να βρέχει. Μια ψηλή βροχή που σύντομα μετατράπηκε σε καταρακτώδη βροχή τυπική του ελληνικού καλοκαιριού. Η Σοφία κουλουριάστηκε στον πυλώνα, προσπαθώντας να προστατευτεί από το παγωμένο νερό που έτρεχε στο σώμα της. Τα ρούχα της, ήδη μουσκεμένα, κολλούσαν στο δέρμα της και έτρεμε βίαια. Ήξερε ότι έπρεπε να βρει καταφύγιο, αλλά αισθανόταν παράλυτη, σαν να είχε χάσει ακόμη και τη δύναμη να κινηθεί. Παρατήρησε τους ανθρώπους να τρέχουν μέσα στο κτίριο, προστατεύοντας τον εαυτό τους από τη βροχή με ακριβές ομπρέλες και αδιάβροχα μπουφάν. Κανείς δεν την κοίταζε, κανείς δεν ενδιαφερόταν για τη μουσκεμένη γυναίκα που καθόταν στα σκαλιά, και για μια στιγμή, σε μια πικρή ηρωνία, η Σοφία αισθάνθηκε ευγνώμων για αυτή την αόρατη. Ήταν ακριβώς αυτό που άξιζε. Η βροχή έφερε ανεπιθύμητες αναμνήσεις. Θυμήθηκε όταν δούλευε βάρδιες 48 ωρών συνεχόμενα στο νοσοκομείο, σώζοντας ζωές, χειροκροτούμενη από συναδέλφους, σεβαστή από ασθενείς. Θυμήθηκε τον πατέρα της, πρέσβη της Ελλάδας στην Ιταλία, πάντα περήφανο που την παρουσίαζε ως την κόρη μου, την ευρωχειρουργό. Θυμήθηκε τη μητέρα της, μια καταξιωμένη διπλωμάτη που ονειρευόταν να τη δει να ακολουθεί τα βήματα της οικογένειας. Αλλά όλες αυτές οι αναμνήσεις κόπηκαν από την εικόνα του Μιχάλη, το αγόρι που είχε φτάσει στο νοσοκομείο μετά από ένα ατύχημα με ποδήλατο, με σοβαρή κρανιοεγκεφαλική κάκωση. Η χειρουργική επέμβαση ήταν πειραματική, επικίνδυνη, αλλά ήταν η μόνη ευκαιρία. Η Σοφία είχε κάνει τα πάντα σωστά, είχε ακολουθήσει όλα τα πρωτόκολλα, αλλά μερικές φορές η ιατρική δεν ήταν αρκετή. Μερικές φορές, ακόμη και όταν δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό, χάνεις. Η ορθολογική ενοχή είχε μετατραπεί σε παθολογική ενοχή. Η Σοφία δεν μπορούσε πλέον να συγχωρήσει τον εαυτό της. Δεν μπορούσε να δεχτεί ότι το να κάνεις το καλύτερο δυνατό μερικές φορές δεν ήταν αρκετό. Είχε πιστεί ότι δεν άξιζε την άνετη ζωή που είχε, δεν άξιζε τον σεβασμό που λάμβανε, δεν άξιζε τίποτα άλλο εκτός από τα βάσανα που είχε επιλέξει για τον εαυτό της. Όταν η βροχή σταμάτησε επιτέλους, η Σοφία παρέμεινε ακίνητη στα σκαλιά. Τα ρούχα της έσταζαν, σχηματίζοντας μια μικρή λακκούβα γύρω της. Ο ήλιος άρχισε να εμφανίζεται ανάμεσα στα σύννεφα, δημιουργώντας χρυσές αντανακλάσεις στα τζάμια του κτηρίου. Έκλεισε τα μάτια της και πήρε μια βαθιά ανάσα, προετοιμάζοντας τον εαυτό της για μια ακόμη μέρα επιβίωσης στους δρόμους της Αθήνας, χωρίς να ξέρει ότι η ζωή της επρόκειτο να αλλάξει ριζικά. Ο Χριστόφορος Μοντεκάρλος ρύθμισε τη μανσέτα του ιταλικού πουκαμίσου, ενώ παρατηρούσε τη βροχή να σταματάει μέσα από το πανοραμικό παράθυρο του 50ου ορόφου. Στα 30 του είχε κληρονομήσει όχι μόνο την φαρμακευτική αυτοκρατορία των 25 δισεκατομμυρίων, αλλά και την αλαζονία που συνόδευε αυτό. Τα μαύρα του μαλλιά τέλεια κουρεμένα και το κοστούμι επί παραγγελία αντανακλούσαν μια ζωή όπου όλα είχαν βγει πάντα ακριβώς όπως είχε σχεδιαστεί. Το θυροτηλέφωνο χτύπησε. «Κύριε Μοντεκάρλο, οι φίλοι σας έφτασαν για το μεσημεριανό γεύμα», ανακοίνωσε η γραμματέας με τη φωνή προσεκτικά ουδέτερη που όλοι οι υπάλληλοι χρησιμοποιούσαν μαζί του. Στο αποκλειστικό εστιατόριο του τελευταίου ορόφου, ο Χριστόφορος συνάντησε τον Ρικάρντο Αλμέιδα, κληρονόμο μιας εταιρείας εξόρυξης, και τον Φερνάντο Κάστρο, ιδιοκτήτη μιας αλυσίδας ξενοδοχείων. Οι τρεις τους αποτελούσαν τον πυρήνα μιας ομάδας που διασκέδαζε με παιχνίδια όλο και πιο περίτεχνα και σκληρά, που πάντα περιελάμβαναν παράλογα χρηματικά ποσά.
Έπρεπε να είχες δει την έκφραση του σερβιτόρου όταν του είπα ότι απολύθηκε επειδή έριξε μια σταγόνα κρασί στο τραπεζομάτιλο, γέλασε ο Φερνάντο κόβοντας τον εισαγόμενο Σολομό. Αδύναμο, χλέβασε ο Ρικάρντο. Την περασμένη εβδομάδα έβαλα τον οδηγό μου να οδηγήσει 3 ώρες μέχρι την Αράχοβα μόνο και μόνο για να πάρει ένα σάντουιτς που είδα στο διαδίκτυο. Στην επιστροφή είπα ότι είχα αλλάξει γνώμη. Ο Χριστόφορος χαμογέλασε με περιφρόνηση. Δεν έχετε δημιουργικότητα. Η πραγματική εξουσία δεν είναι να ταπεινώνεις υπαλλήλους. Είναι να αποδεικνύεις ότι μπορείς να χειραγωγήσεις οποιαδήποτε κατάσταση, να κάμψεις οποιονδήποτε στη θέλησή σου. Μεγάλη κουβέντα, προκάλεσε ο Ρικάρντο. Αλλά δεν το έχεις αποδείξει ποτέ πραγματικά. Πάντα τα είχες όλα εύκολα. Γεννήθηκες πλούσιος, κληρονόμησες τα πάντα έτοιμα. Το σχόλιο άγγιξε έναν νεύρο. Ο Χριστόφορος μισούσε οποιαδήποτε υπόνοια ότι δεν είχε κατακτήσει το στάτους του με δική του αξία, ακόμη κι αν ήταν εν μέρει αλήθεια. «Θέλετε μία απόδειξη?» είπε με χαμηλή και επικίνδυνη φωνή. Ο Φερνάντο έσκυψε προς τα εμπρός, ενδιαφερόμενος. «Τι είδους απόδειξη?» Ο Χριστόφορος κοίταξε έξω από το παράθυρο. Τα μάτια του περιπλανήθηκαν στο αστικό τοπίο μέχρι να σταματήσουν στη μοναχική φιγούρα που καθόταν στα σκαλιά του κτηρίου του. Ακόμα και από μακριά μπορούσε να δει μια μουσκεμένη γυναίκα, σαφώς άστεγη, κουλουριασμένη στον πυλώνα. «Αυτή η γυναίκα εκεί κάτω», έδειξε, «στοιχηματίζεται πόσο μπορώ να την κάνω να με παντρευτεί και να αντέξει έναν ολόκληρο χρόνο γάμου». Ο Ρικάρντο παραλίγο να πνιγεί με το κρασί. «Μιλά σοβαρά?» 50 εκατομμύρια ευρώ, είπε ο Χριστόφορος χωρίς δισταγμό. «Αν καταφέρω να την παντρευτώ και να διατηρήσω τον γάμο για έναν ολόκληρο χρόνο, δωρίζεται 50 εκατομμύρια σε φιλανθρωπίες. Αν αποτύχω, δωρίζω εγώ». Ο Φερνάντο κούνησε το κεφάλι του δύσπιστος. «Χριστόφορε, αυτό είναι τρελό. Δεν ξέρεις καν ποια είναι». «Ακριβώς αυτό είναι το θέμα». «Δείτε πόσο εύκολο είναι». Ο Χριστόφορος τράβηξε τα κιάλια όπερας που πάντα κουβαλούσε για να παρατηρεί λεπτομέρειες σε συναντήσεις. Εστίασε στη γυναίκα εκεί κάτω. Τέλεια, εντελώς παραμελημένη εμφάνιση, ρούχα κουρέλια, πιθανώς απελπισμένη για χρήματα. Θα είναι σαν να παίρνω καραμέλα από παιδί. Ο Ρικάρντο και ο Φερνάντο αντάλλαξαν ματιές. Γνώριζαν τον Χριστόφορο χρόνια και ήξεραν ότι ποτέ δεν υπαναχωρούσε από ένα στοίχημα. «Και αν αρνηθεί?» ρώτησε ο Φερνάντο. «Κανείς δεν αρνείται τα χρήματα όταν βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση», απάντησε ο Χριστόφορος με ψυχρότητα. «Θα προσφέρω 100.000 ευρώ. Για κάποιον σαν αυτήν θα είναι μια περιουσία». «Οι κανόνες?» ρώτησε ο Ρικάρντο, πάντα πρακτικός. «Επίσημος γάμος, ένας ολόκληρος χρόνος συμβίωσης ως σύζυγοι. Κανένας χωρισμός, καμία ακύρωση. Αν παραιτηθεί ή αν δεν καταφέρω να την κρατήσω, για 12 μήνες χάνω το στοίχημα». «Και δεν μπορεί να ξέρει για το στοίχημα», πρόσθεσε ο Φερνάντο. «Προφανώς. Θα εφεύρω μια ιστορία για κληρονομιά, νομικά ζητήματα που απαιτούν γάμο. Υποτιμάτε την ικανότητά μου να πείθω». Οι τρεις τους επισφράγισαν τη συμφωνία με μια χειραψία όπως έκαναν από τα χρόνια του οικοτροφείου. Για τον Χριστόφορο ήταν κάτι περισσότερο από ένα στοίχημα, ήταν θέμα υπερηφάνειας. Έπρεπε να αποδείξει ότι μπορούσε να ελέγξει οποιαδήποτε κατάσταση, να χειραγωγήσει οποιονδήποτε. 20 λεπτά αργότερα, ο Χριστόφορος βγήκε από το κτίριο φορώντας πιο casual ρούχα, αλλά ακόμα εμφανώς ακριβά. Πλησίασε τη γυναίκα στα σκαλιά με το υπολογισμένο χαμόγελο που χρησιμοποιούσε σε σημαντικές διαπραγματεύσεις. Η Σοφία δεν τον πρόσεξε μέχρι που η σκιά του απέκλεισε τον ήλιο. Σήκωσε τα μάτια της συναντώντας έναν ψηλό άντρα με έντονα χαρακτηριστικά και σίγουρη στάση. Υπήρχε κάτι αρπακτικό στο χαμόγελό του που την έκανε ενστικτωδώς να συρρικνωθεί. «Γεια σου», είπε ο Χριστόφορος, η φωνή απαλή αλλά με μια φυσική εξουσία. «Το όνομά μου είναι Χριστόφορος, μπορώ να καθίσω». Η Σοφία γνέφη διστακτικά. Δεν ήταν συνηθισμένη να την πλησιάζουν καλοντημένοι.
Άνθρωποι, ειδικά άντρες που σαφώς προέρχονταν από έναν άλλο κοινωνικό κόσμο. «Έχω μία ασυνήθιστη πρόταση για σένα», συνέχισε, καθισμένος δίπλα της, σαν να ήταν το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. «Πρώτα απ' όλα, πώς σε λένε?» «Σοφία», απάντησε με βραχνή φωνή από κάποιον που μιλούσε λίγο. «Σοφία, όμορφο όνομα». Το χαμόγελο του διευρύνθηκε. «Σοφία, πρέπει να παντρευτώ». Εκείνη ανοιγόκλεισε τα μάτια της, μπερδεμένη. «Συγγνώμη?» «Ζητήματα κληρονομιάς, πολύ περίπλοκα για να εξηγηθούν. Χρειάζομαι μια σύζυγο για έναν χρόνο, μόνο στα χαρτιά. Σε αντάλλαγμα πληρώνω 100.000 ευρώ. Ο Χριστόφορος μελέτησε προσεκτικά την αντίδρασή της. «Ξέρω ότι ακούγεται τρελό, αλλά είναι απολύτως νόμιμο. Ένας χρόνος γάμου. Λαμβάνεις τα χρήματα. Ακολουθούμε χωριστές ζωές». Η Σοφία ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει πιο γρήγορα. 100.000 ευρώ ήταν περισσότερα χρήματα από όσα μπορούσε να φανταστεί στην τρέχουσα κατάστασή της. Θα μπορούσε να νοικιάσει ένα δωμάτιο, να αγοράσει ρούχα, ίσως ακόμη και να αναζητήσει ιατρική βοήθεια για τα προβλήματά της. «Γιατί εμένα?» ρώτησε με δυσπιστία. «Ειλικρινά, επειδή χρειάζεσαι τα χρήματα και επειδή δεν με γνωρίζεις, χωρίς συναισθηματικές επιπλοκές, χωρίς προσδοκίες, καθαρά επαγγελματικό». Ο Χριστόφορος διατήρησε τον casual τόνο, σαν να συζητούσε τον καιρό. Η Σοφία κοίταξε τα δικά της βρώμικα χέρια μετά τον κομψό άντρα δίπλα της. Κάτι δεν πήγαινε καλά σε αυτή την πρόταση, αλλά η ανάγκη μιλούσε πιο δυνατά από την περίσκεψη. «Πώς ξέρω ότι δεν είναι κάποιο είδος απάτης?» Ο Χριστόφορος έβγαλε το πορτοφόλι του και έδειξε ένα ποσό σε μετρητά. «Εδώ είναι 5.000 ως ένδειξη καλής πίστης. Τα υπόλοιπα τα λαμβάνεις όταν υπογράψουμε τα χαρτιά». Η θέα των χρημάτων έκανε τη Σοφία να τρέμει. Εδώ και μήνες δεν έβλεπε χαρτονόμισμα των 50 ευρώ. «Έναν ολόκληρο χρόνο?» ρώτησε με αδύναμη φωνή. «Έναν χρόνο μετά από αυτό ο καθένας ακολουθεί τη ζωή του. Εσύ με 100.000 ευρώ για να ξεκινήσεις ξανά». Η Σοφία έκλεισε τα μάτια της. Ένιωθε ότι έκανε μια συμφωνία με τον διάβολο, αλλά ο διάβολος προσέφερε μια ευκαιρία επιβίωσης. Μια ευκαιρία να βρει ίσως δυνάμεις για να ανοικοδομήσει κάτι από την κατεστραμμένη ζωή της. «Εντάξει», ψιθύρισε, «δέχομαι». Το ληξιαρχείο στο κέντρο της Αθήνας μύριζε παλιό χαρτί και γραφειοκρατία. Η Σοφία καθόταν σε μια πλαστική καρέκλα φορώντας ένα απλό φόρεμα που ο Χριστόφορος είχε αγοράσει σε ένα λαϊκό κατάστημα την προηγούμενη μέρα. Ήταν μπλε ναυτικό, διακριτικό, αλλά ήταν καθαρό. Μια πολυτέλεια που είχε ξεχάσει εδώ και μήνες. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρώς καθώς κρατούσε τα έγγραφα ταυτότητας που ο Χριστόφορος είχε βοηθήσει να ανανεώσει. Ο Χριστόφορος έφτασε 10 λεπτά αργοπορημένος, μιλώντας στο κινητό, τηλέφωνο δυνατά για μια συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Φορούσε ένα σκούρο γκρι κοστούμι που κόστιζε περισσότερο από το ετήσιο εισόδημα των περισσότερων ανθρώπων που παρευρίσκονταν στο ληξιαρχείο. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, κοίταξε τη Σοφία σαν να αξιολογούσε μια επιχειρηματική εξαγορά. «Έτοιμη για αυτό?» ρώτησε, χωρίς κανένα ίχνος νευρικότητας ή συγκίνησης. «Έτοιμη», απάντησε η Σοφία, αν και δεν ήταν σίγουρη για τίποτα. Ο υπάλληλος του ληξιαρχείου, ένας μεσήλικας με χοντρούς φακούς, τους κάλεσε να υπογράψουν τα έγγραφα. Ο Χριστόφορος είχε επιλέξει αυτό το μέρος σκόπιμα. Ήταν διακριτικό, γρήγορο και δεν έκανε περιττές ερωτήσεις για αντισυμβατικούς γάμους. «Κύριε Μοντεκάρλο», είπε ο υπάλληλος, αναγνωρίζοντας το επώνυμο, «όλα είναι εντάξει. Χρειαζόμαστε μόνο τις υπογραφές και τους 2 μάρτυρες». Οι μάρτυρες ήταν ο Ρικάρντο και ο Φερνάντο, που είχαν φτάσει λεπτά πριν με χαμόγελα κακοκριμμένα. Παρατηρούσαν τη Σοφία με ένα μείγμα περιέργειας και περιφρόνησης, σαν να ήταν ζώο σε ζωολογικό κήπο. Η Σοφία πρόσεξε τα βλέμματα, αλλά προσποιήθηκε ότι δεν τα έβλεπε, συγκεντρώνοντας στην υπογραφή του ονόματός της στα έγγραφα με την τρεμάμενη καλλιγραφία κάποιου που δεν έγραφε εδώ και πολύ καιρό.
«Συγχαρητήρια στους νεόνυμφους», είπε ο υπάλληλος χωρίς ενθουσιασμό, σφραγίζοντας το τελευταίο χαρτί. Ο Ρικάρντο δεν μπόρεσε να συγκρατήσει ένα πνιγμένο γέλιο. «Τι συναρπαστική τελετή», μουρμούρισε στο Φερνάντο, αρκετά χαμηλά για να μην ακούσει καθαρά η Σοφία, αλλά αρκετά δυνατά για να την ταπεινώσει. Ο Χριστόφορος δεν έδειξε καμία αμηχανία. Έβαλε το αντίγραφό του των εγγράφων στο κοστούμι του και γύρισε προς τη Σοφία. «Έτοιμο. Τώρα. Είσαι γυναίκα μου». Η λέξη γυναίκα βγήκε από το στόμα του σαν να ήταν κάτι δυσάρεστο. Βγαίνοντας από το ληξιαρχείο, ο Χριστόφορος σταμάτησε στο πεζοδρόμιο και κοίταξε τη Σοφία. «Πάμε στο σπίτι μου. Θα μείνεις εκεί κατά τη διάρκεια του έτους». Το διαμέρισμα του Χριστόφορου βρισκόταν σε μια από τις πιο αριστοκρατικές περιοχές της Αθήνας, σε ένα ρετιρέ που καταλάμβανε ολόκληρο τον τελευταίο όροφο ενός πολυκατοικίας. Η Σοφία δεν είχε δει ποτέ τόση πολυτέλεια συγκεντρωμένη σε ένα μέρος. Το πάτωμα ήταν από εισαγόμενο μάρμαρο, τα παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή πρόσφεραν μια πανοραμική θέα της πόλης και κάθε έπιπλο φαινόταν να έχει επιλεγεί από έναν διεθνή διακοσμητή. «Κάποιοι κανόνες», είπε ο Χριστόφορος περπατώντας στο δωμάτιο σαν να έκανε μια επιχειρηματική παρουσίαση. «Θα κοιμάσαι στο δωμάτιο υπηρεσίας στο τέλος του διαδρόμου. Μην αγγίζεις τίποτα που δεν επιτρέπεται ρητά. Μην δέχεσαι επισκέψεις χωρίς την άδειά μου. Και μην έχεις αυταπάτες νομίζοντας ότι αυτό είναι κάποιο είδος παραμυθιού». Η Σοφία γνέφει σιωπηλά, νιώθοντας εντελώς εκτοπισμένη σε αυτό το περιβάλλον. Τα ξυπόλυτα πόδια της βυθίζονταν στο περσικό χαλί καθώς ακολουθούσε τον Χριστόφορο στο μικρό δωμάτιο στο πίσω μέρος του διαμερίσματος. Ήταν καθαρό και είχε ένα απλό κρεβάτι, αλλά σε σύγκριση με τη ζωή στους δρόμους έμοιαζε με παλάτι. «Υπάρχουν ρούχα στην ντουλάπα», είπε ο Χριστόφορος, δείχνοντας μια μικρή ντουλάπα. «Τίποτα επώνυμο, μόνο τα απαραίτητα για να μην ντρέπεσαι όταν είμαστε μαζί δημόσια». «Ευχαριστώ», μουρμούρισε η Σοφία, η πρώτη λέξη που κατάφερε να προφέρει από τότε που μπήκαν στο διαμέρισμα. «Μη με ευχαριστείς, είναι μια εμπορική συναλλαγή, τίποτα περισσότερο». Έκανε μια παύση στην πόρτα. «Α, και Σοφία, όταν πρέπει να εμφανιστούμε μαζί δημόσια, θα χαμογελάς και θα προσποιείσαι ότι είμαστε ένα ευτυχισμένο ζευγάρι. Μη με κάνεις ρεζίλη». Τις πρώτες εβδομάδες ο Χριστόφορος καθιέρωσε μια σκληρή αλλά αποτελεσματική ρουτίνα. Η Σοφία ξυπνούσε νωρίς, ετοίμαζε το πρωινό του και μετά εξαφανιζόταν από το διαμέρισμα, ενώ εκείνος δούλευε στο σπίτι. Περιπλανιόταν στην πόλη, νιώθοντας παράξενα με καθαρά ρούχα και ένα πορτοφόλι με λίγα χρήματα, αλλά χωρίς το θάρρος να κάνει κάτι ουσιαστικό με αυτή την προσωρινή ελευθερία. Το βράδυ, όταν ο Χριστόφορος επέστρεφε από κοινωνικές συγκεντρώσεις ή επαγγελματικά δείπνα, φρόντιζε να την αντιμετωπίζει σαν υπηρέτρια. Η Σοφία έτρωγε μόνη της στην κουζίνα, ενώ εκείνος διπνούσε στην τραπεζαρία, παρακολουθώντας τηλεόραση ή μιλώντας στο τηλέφωνο για θέματα που δεν καταλάβαινε. «Θα μπορούσες τουλάχιστον να είχες πλύνει τα πιάτα», είπε ο Χριστόφορος ένα βράδυ, μπαίνοντας στην κουζίνα όπου η Σοφία τελείωνε να τρώει ένα σάντουιτς. «Δεν είναι επειδή μένεις εδώ δωρεάν που δεν χρειάζεται να είσαι χρήσιμη». «Συγγνώμη», απάντησε η Σοφία αυτόματα. Είχε αναπτύξει τη συνήθεια να απολογείται για τα πάντα. Για το ότι ανέπνεε πολύ δυνατά, για το ότι χρησιμοποιούσε το μπάνιο όταν ήταν κοντά, για το ότι υπήρχε στον ίδιο χώρο με αυτόν. Ο Χριστόφορος την παρακολούθησε να πλένει τα πιάτα, παρατηρώντας πως τα χέρια της κινούνταν με μια περίεργη ακρίβεια. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που κρατούσε τα αντικείμενα, μια σχεδόν χειρουργική φροντίδα που δεν τέριαζε με την εικόνα που είχε δημιουργήσει για αυτήν. Αλλά απέρριψε τη σκέψη. Πιθανότατα ήταν απλώς μανία κάποιου που είχε ζήσει με πολύ λίγα και τώρα φρόντιζε κάθε αντικείμενο σαν να ήταν πολύτιμο. Ένα βράδυ, ενώ ο Χριστόφορος δεχόταν μερικούς συναδέλφους για μια ανεπίσημη συνάντηση, κάλεσε τη Σοφία στην κουζίνα. «Έλα εδώ», διέταξε η φωνή σκληρή.
Η Σοφία εμφανίστηκε στην πόρτα του σαλονιού, ντροπαλή και άβολα, με την παρουσία καλοντημένων ξένων που την κοιτούσαν με κακοκριμμένη περιέργεια. «Κύριοι, αυτή είναι η γυναίκα μου, η Σοφία», είπε ο Χριστόφορος με ένα χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια. «Μια ενδιαφέρουσα ιστορία για το πώς γνωριστήκαμε». Οι άντρες στο δωμάτιο γέλασαν σαν να ήταν ένα εσωτερικό αστείο. Η Σοφία ένιωσε το πρόσωπό της να καίει από ταπείνωση, αλλά παρέμεινε όρθια, τα χέρια της πλεγμένα μπροστά στο σώμα της. «Δεν είναι κλασική ομορφιά», σχολίασε ένας από τους άντρες, «αλλά έχει μια ορισμένη ρουστίκ γοητεία». «Ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν», απάντησε ο Χριστόφορος. «Κάποιον χωρίς προσχήματα, χωρίς επιπλοκές». Η Σοφία επέστρεψε στην κουζίνα με δάκρυα στα μάτια της, αλλά όχι από λύπη, από θυμό. Για πρώτη φορά από τότε που είχε δεχτεί αυτή την παράλογη πρόταση, ένιωσε μία σπίθα από την παλιά της προσωπικότητα. Η γυναίκα που κάποτε είχε αντιμετωπίσει χειρουργία με απόλυτη εμπιστοσύνη ήταν ακόμα εκεί, θαμμένη κάτω από στρώματα τραύματος και αυτοϋποτίμησης. Εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη στο στενό κρεβάτι του δωματίου υπηρεσίας, η Σοφία πήρε μια σιωπηλή απόφαση. Θα ανεχόταν αυτή τη μεταχείριση επειδή χρειαζόταν τα χρήματα, επειδή δεν είχε εναλλακτική λύση, αλλά δεν θα επέτρεπε στο Χριστόφορο να καταστρέψει εντελώς αυτό που ήταν. Θα φύλαγε την αξιοπρέπεια που της είχε απομείνει σαν έναν μυστικό θησαυρό, περιμένοντας την ημέρα που θα μπορούσε να τη χρησιμοποιήσει ξανά. 3 μήνες είχαν περάσει όταν ο Χριστόφορος αποφάσισε ότι έπρεπε να κάνει τη συζυγική του ζωή πιο πιστική για να διατηρήσει την εμφάνιση του στοιχήματος. Η πίεση προερχόταν από τον Ρικάρντο και τον Φερνάντο, που άρχισαν να αμφισβητούν αν ο γάμος ήταν αρκετά πραγματικός για να αξίζει τα 50 εκατομμύρια που διακυβεύονταν. «Ζείτε σαν ξένοι», είπε ο Ρικάρντο κατά τη διάρκεια ενός γεύματος στο κλαμπ. «Κανείς δεν πιστεύει ότι είστε παντρεμένοι αληθινά. Δεν εμφανίζεται καν σε κοινωνικές εκδηλώσεις μαζί σου». Ο Χριστόφορος ήξερε ότι είχαν δίκιο. Η Σοφία ήταν ουσιαστικά αόρατη στη ζωή του, κάτι που ηρωνικά θα μπορούσε να ακυρώσει το στοίχημα. Χρειαζόταν αποδείξεις ότι ήταν ένα νόμιμο ζευγάρι, ακόμα και αν ήταν κατασκευασμένες. «Εντάξει», είπε εκνευρισμένος, «θα την πάω σε μερικές εκδηλώσεις, θα κάνω το πλήρες θέατρο». Η πρώτη δημόσια εμφάνιση θα ήταν στον φιλανθρωπικό χορό του Ιδρύματος Αθηνών, μια εκδήλωση όπου η αθηναϊκή ελίτ συγκεντρωνόταν για να επιδείξει τη φιλανθρωπία. Ο Χριστόφορος ενημέρωσε τη Σοφία την παραμονή, χωρίς καμία υπόλοιψη για τα συναισθήματά της. «Αύριο το βράδυ έρχεσαι μαζί μου σε έναν χορό», ανακοίνωσε μπαίνοντας στο δωμάτιό της χωρίς να χτυπήσει. «Έχω αγοράσει ένα φόρεμα. Ελπίζω να μην με ντροπιάσεις». Το φόρεμα ήταν κομψό αλλά συντηρητικό, μαύρο και απλό, σαφώς επιλεγμένο για να μην τραβήξει την προσοχή. Η Σοφία το κράτησε πάνω στο σώμα της, νιώθοντας το λεπτό και ακριβό ύφασμα ανάμεσα στα δάχτυλά της. Είχε τόσο καιρό να φορέσει κάτι τέτοιο, που είχε ξεχάσει πώς ήταν να φοράς όμορφα ρούχα. Την επόμενη μέρα, ο Χριστόφορος προσέλαβε μια κομμότρια και μια μακιγιέζ για να φτιάξουν τη Σοφία. Οι επαγγελματίες δούλεψαν σιωπηλά, μετατρέποντας τα ξηρά της μαλλιά σε απαλούς κυματισμούς και καλύπτοντας τα σημάδια της δύσκολης ζωής με βάση και κονσίλερ. Όταν τελείωσαν, η Σοφία μετά βίας αναγνώρισε τον εαυτό της στον καθρέφτη. «Καλύτερα», είπε ο Χριστόφορος, αξιολογώντας το αποτέλεσμα σαν να ήταν ένα τελικό προϊόν. «Τουλάχιστον τώρα φαίνεσαι αξιοπρεπής». Ο χορός γινόταν στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, μεταμορφωμένο σε μια πολυτελή αίθουσα για την περίσταση. Η Σοφία κράτησε τον βραχίωνα του Χριστόφορου, καθώς έμπαιναν, νιώθοντας εκατοντάδες περίεργα βλέμματα πάνω της. Οι γυναίκες που παρευρίσκονταν φορούσαν κοσμήματα που κόστιζαν περισσότερο από αυτοκίνητα και οι άντρες συζητούσαν επιχειρήσεις εκατομμυρίων ανάμεσα σε ποτήρια εισαγόμενης σαμπάνιας. «Χριστόφορε», χαιρέτησε μια ξανθιά μεσήλικη γυναίκα, σαφώς από την υψηλή κοινωνία.
Δεν πιστεύω ότι επιτέλους παντρεύτηκες. Και ποια είναι αυτή η όμορφη πλάσμα? Αυτή είναι η Σοφία, η γυναίκα μου, απάντησε ο Χριστόφορος, το χέρι του κτητικά στην πλάτη της. Σοφία, αυτή είναι η Ελένη Φεραίου, από την οικογένεια της Φεραίος Holdings. Η Σοφία χαμογέλασε δειλά και χαιρέτησε τη γυναίκα που την κοίταξε με διεισδυτικά μάτια. Πόσο ενδιαφέρον! Από πού είσαι, αγάπη μου? Το πρόσωπό σου μου είναι οικείο. Η καρδιά της Σοφίας άρχισε να χτυπάει γρήγορα. Η Ελένη Φεραίου ήταν γνωστή για το ότι συχνάζε στους ίδιους κοινωνικούς κύκλους με τους γονείς της, διπλωμάτες. Υπήρχε μια πραγματική πιθανότητα να αναγνωριστεί. Από την επαρχία, απάντησε γρήγορα χαμηλώνοντας τα μάτια της. Πόσο γοητευτικό, είπε η Ελένη, αλλά ο τόνος της υποδήλωνε ότι υπήρχε κάτι που δεν τέριαζε. Ο Χριστόφορος είχε πάντα εκλεπτισμένο γούστο. Καθώς η νύχτα προχωρούσε, ο Χριστόφορος διασκέδαζε, παρουσιάζοντας τη Σοφία ως σύζυγό του, παρατηρώντας τις μπερδεμένες και μερικές φορές συγκαταβατικές αντιδράσεις των ανθρώπων. Την κρατούσε κοντά του σαν τρόπαιο, αλλά μιλούσε για αυτήν σαν να μην ήταν παρούσα. Είναι εκπληκτικό πως μια καλή εμφάνιση μπορεί να μεταμορφώσει οποιονδήποτε, σχολίασε σε μια ομάδα επιχειρηματιών, ενώ η Σοφία στεκόταν δίπλα, προσποιούμενη ότι δεν άκουγε. Η Σοφία εδώ είναι ένα ενδιαφέρον έργο. Την διδάσκω για την κοινωνία μας. Τα γέλια της ομάδας έκοψαν τη Σοφία σαν λεπίδες. Κάθε ταπεινωτικό σχόλιο την έκανε να συρρυκνώνεται περισσότερο, μέχρι που ένιωσε ότι εξαφανιζόταν ακόμα και όταν βρισκόταν στη μέση του πλήθους. Η πιο δύσκολη στιγμή ήρθε όταν ο Δορφέρα Αλβέρτος Ραμίρεζ, ιατρικός διευθυντής ενός από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία της Αθήνας, πλησίασε την ομάδα. Η Σοφία τον αναγνώρισε αμέσως. Είχαν συνεργαστεί σε μερικά ιατρικά συνέδρια πριν η ζωή της καταρρεύσει. «Χριστόφορε Μοντεκάρλο», είπε ο Δος Ραμίρεζ, τίνοντας το χέρι, «άκουσα πολλά για τις επενδύσεις σας στη φαρμακευτική έρευνα». «Δόφτερ Ραμίρεζ, χαίρομαι που σας γνωρίζω προσωπικά», απάντησε ο Χριστόφορος. «Αυτή είναι η γυναίκα μου, η Σοφία». Η Σοφία ένιωσε τον κόσμο να περιστρέφεται όταν τα μάτια του γιατρού καρφώθηκαν στο πρόσωπό της. Για μια τρομερή στιγμή είδε την αναγνώριση να αρχίζει να σχηματίζεται στην έκφρασή του. Έσκυψε γρήγορα το κεφάλι της, προσποιούμενη την ντροπαλότητα. «Σοφία», μουρμούρισε ο Δοκάτερ Ραμίρεζ, η φωνή αβέβαιη, «το πρόσωπό σου δεν εργάστηκες ποτέ στην ιατρική?» «Όχι», απάντησε η Σοφία γρήγορα, η φωνή σχεδόν ψίθυρος. «Ποτέ!» Ο Χριστόφορος γέλασε δυνατά. Η ιατρική, η Σοφία, μόλις τελείωσε το λύκειο. «Δόκτωρ, νομίζω ότι μπερδεύετε τη γυναίκα μου με κάποιον». Η ταπείνωση ήταν σαν γροθιά στο στομάχι. Η Σοφία ένιωσε τα δάκρυα να απειλούν να ξεφύγουν και μουρμούρισε μια δικαιολογία για να πάει στην τουαλέτα. Έτρεξε στους διαδρόμους του ξενοδοχείου μέχρι να βρει μια άδεια τουαλέτα, όπου κλειδώθηκε σε έναν θάλαμο και άφησε επιτέλους τα δάκρυα να κυλήσουν. Εκεί, μόνη, η πραγματικότητα της κατάστασής της τη χτύπησε με όλη της τη δύναμη. Δεν ήταν μόνο τα χρήματα που την κρατούσαν φυλακισμένη, ήταν ο φόβος. Φόβος να επιστρέψει στην προηγούμενη ζωή της και να πρέπει να αντιμετωπίσει ξανά την αποτυχία που την είχε καταστρέψει. Φόβος να ανακαλύψουν ποια ήταν πραγματικά και να κρίνουν την πτώση της. Φόβος να πρέπει να είναι δυνατή ξανά όταν ένιωθε εντελώς σπασμένη. Όταν επέστρεψε στην αίθουσα, ο Χριστόφορος την τράβηξε σε μια γωνία, εκνευρισμένος. «Πού ήσουν? Δεν μπορείς απλά να εξαφανιστείς στη μέση μιας σημαντικής συζήτησης». «Συγγνώμη», μουρμούρισε εκείνη. «Και τι ήταν αυτό με τον Δόκτωρ Ραμίρεζ? Έγινες περίεργη όταν ρώτησε για την ιατρική». Η Σοφία ένιωσε τον πανικό να ανεβαίνει στο λαιμό της. «Δεν ήταν τίποτα, νευρίασα με την ερώτηση». Ο Χριστόφορος την κοίταξε με δυσπιστία, αλλά διακόπηκε από τον Φερνάντο που πλησίασε με ένα κακόβουλο χαμόγελο. «Χριστόφορε, τι θέαμα», είπε ο Φερνάντο χαμηλόφωνα. «Πραγματικά βρήκες έναν τρόπο να βασανίσεις κάποιον δημόσια και να εξακολουθείς να μοιάζεις με έναν αφοσιωμένο
σύζυγο. Αυτά τα λόγια ήταν το τελευταίο χτύπημα. Η Σοφία συνειδητοποίησε ότι δεν ήταν απλώς μια ψεύτικη σύζυγος, ήταν διασκέδαση. Ένα αντικείμενο σκληρής διασκέδασης για άντρες που βαριούνται με τις προνομιούχες ζωές τους. Η ταπείνωση μετατράπηκε σε κάτι πιο βαθύ και επικίνδυνο, την επιθυμία να τα παρατήσει εντελώς. Εκείνο το βράδυ, πίσω στο διαμέρισμα, η Σοφία κάθισε στην άκρη του μικρού κρεβατιού και σκέφτηκε για πρώτη φορά από τότε που είχε δεχτεί την πρόταση του Χριστόφορου τη δυνατότητα να φύγει. Ίσως ήταν καλύτερα να επιστρέψει στους δρόμους παρά να συνεχίσει να καταστρέφεται αργά μέρα με τη μέρα από κάποιον που την έβλεπε ως λιγότερο από άνθρωπο. Για πρώτη φορά εδώ και μήνες σκέφτηκε να τηλεφωνήσει στους γονείς της. Σκέφτηκε να καταπιεί την υπερηφάνειά της και να ζητήσει βοήθεια. Σκέφτηκε να ομολογήσει ότι είχε χαθεί εντελώς και έπρεπε να βρει έναν δρόμο για το σπίτι. Αλλά όταν σήκωσε το τηλέφωνο που ο Χριστόφορος είχε δώσει για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, τα χέρια της έτρεμαν τόσο πολύ που δεν μπόρεσε να καλέσει τον αριθμό. Η κρίση ήρθε ένα πρωί της Πέμπτης, όταν η Σοφία το περίμενε λιγότερο. Ήταν στην κουζίνα ετοιμάζοντας το πρωινό του Χριστόφορου όταν ο κόσμος άρχισε να περιστρέφεται βίαια. Τα φώτα του διαμερίσματος έγιναν λαμπερά σημεία που χόρευαν στο όραμά της και ένας γνώριμος βόμβος κατέκλυσε τα αυτιά της. «Όχι, όχι τώρα», μουρμούρισε, προσπαθώντας να κρατηθεί από τον πάγκο της κουζίνας. Αλλά η επιληψία δεν ακολουθούσε βολικά χρονοδιαγράμματα. Το σώμα της άρχισε να τρέμει ανεξέλεγκτα και έπεσε στο κρύο μαρμάρινο πάτωμα, σε σπασμούς. Η κούπα του καφέ που κρατούσε θρηματίστηκε δίπλα της, σκορπίζοντας ζεστό υγρό και θραύσματα πορσελάνης στο πάτωμα. Ο Χριστόφορος άκουσε τον θόρυβο από το γραφείο και ήρθε τρέχοντας, βρίσκοντας τη Σοφία στο πάτωμα, το σώμα της άκαμπτο σε βίαιους σπασμούς. Για μια στιγμή έμεινε παράλυτος. Δεν είχε παρακολουθήσει ποτέ μια επιληπτική κρίση και δεν είχε ιδέα τι να κάνει. «Σοφία», φώναξε, γονατίζοντας δίπλα της. Τι συμβαίνει? Δεν μπορούσε να απαντήσει. Η συνείδησή της αιωρούνταν ανάμεσα στο παρόν και τις τραυματικές αναμνήσεις που πάντα συνόδευαν τις κρίσεις. Έβλεπε το πρόσωπο του Μιχάλη, άκουγε τους συναγερμούς των νοσοκομιακών μόνιτορ, ένιωθε το συντριπτικό βάρος της ενοχής που κουβαλούσε. Ο Χριστόφορος άρπαξε το τηλέφωνο για να καλέσει ένα ασθενοφόρο, αλλά πριν προλάβει να καλέσει, θυμήθηκε τα λόγια της εβδομάδες πριν για το «δεν θέλω γιατρούς». Τώρα κατάλαβε γιατί. Υπήρχε κάτι στο παρελθόν της που έκρυβε, κάτι σχετικό με τον ιατρικό τομέα. Η κρίση διήρκεσε 4 λεπτά, μία αιωνιότητα για αυτόν που παρατηρεί, μία επώδυνη λάμψη για αυτόν που ζει. Όταν τελικά σταμάτησε, η Σοφία ήταν ξαπλωμένη στο πάτωμα, αναπνέοντας βαριά, αποπροσανατολισμένη και εξαντλημένη. «Χρειάζομαι τα φάρμακα», ψιθύρισε η φωνή αδύναμη. «Τι φάρμακα, πού είναι?» ρώτησε ο Χριστόφορος, πραγματικά ανήσυχος για πρώτη φορά από τότε που γνωρίστηκαν. «Στο σακίδιό μου, στην ντουλάπα». Ο Χριστόφορος έτρεξε στο δωμάτιό της και βρήκε το φθαρμένο σακίδιο κρυμμένο στο πίσω μέρος της ντουλάπας. Τα χέρια του έτρεμαν όταν το άνοιξε, ψάχνοντας για φάρμακα. Αυτό που βρήκε τον άφησε άφωνο. Υπήρχαν φιάλες αντιεπιληπτικών φαρμάκων με ιατρικές συνταγές στο όνομα της δόντια Σοφίας Μέντελη. Υπήρχε ένα ελληνικό διαβατήριο με τη φωτογραφία της, αλλά με εντελώς διαφορετική εμφάνιση, μαλλιά χτενισμένα, επαγγελματικό μακιγιάζ, ακριβά ρούχα. Και υπήρχε μια ιατρική ταυτότητα από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών. «Δόκτωρ Σοφία Μέντελη», διάβασε δυνατά, δύσπιστα. Γύρισε τρέχοντας στην κουζίνα, όπου η Σοφία προσπαθούσε να καθίσει, ακόμα αδύναμη. Γονάτισε δίπλα της με τα φάρμακα, αλλά τα μάτια του ήταν διαφορετικά. Δεν υπήρχε πλέον περιφρόνηση ή σκληρότητα. Υπήρχε σύγχυση και κάτι που θα μπορούσε να είναι σεβασμός. «Πάρε αυτό»,
είπε, προσφέροντας τα χάπια και ένα ποτήρι νερό. Η Σοφία κατάπιε τα φάρμακα με τρεμάμενα χέρια, αποφεύγοντας το βλέμμα του. Ήξερε ότι είχε δει τα έγγραφα. Η φάρσα της είχε τελειώσει. «Είσαι γιατρός», είπε ο Χριστόφορος. Δεν ήταν ερώτηση. Η Σοφία έκλεισε τα μάτια της, πολύ εξαντλημένη για να πει ψέματα. «Ήμουν». «Ήσουνε. Οι γιατροί δεν σταματούν να είναι γιατροί». «Εγώ σταμάτησα», απάντησε με πικρία. «Σταμάτησα την ημέρα που σκότωσα ένα παιδί». Ο Χριστόφορος τη βοήθησε να σηκωθεί και να καθίσει σε μια καρέκλα στην κουζίνα. Για πρώτη φορά εδώ και μήνες της φέρθηκε με γνήσια καλοσύνη. «Πες μου», είπε καθισμένος απέναντί της. Και για πρώτη φορά από τότε που είχε εξαφανιστεί από την προηγούμενη ζωή της, η Σοφία μίλησε. Είπε για τον Μιχάλη, για την πειραματική χειρουργική επέμβαση, για το τραύμα που την κατέστρεψε. Είπε για την ενοχή που κουβαλούσε, για το πώς είχε επιλέξει τη ζωή στους δρόμους ως αυτοτιμωρία. «Είμαι νευροχειρουργός», είπε η φωνή σπασμένη. «Ήμουν. Αποφοίτησα από το Χάρβαρντ στα 24. Οι γονείς μου είναι διπλωμάτες. Είχα τα πάντα, Χριστόφορε, και τα πέταξα όλα επειδή δεν κατάφερα να σώσω ένα αγόρι». Ο Χριστόφορος άκουσε σιωπηλά, επεξεργαζόμενος κάθε λέξη. Η γυναίκα μπροστά του δεν ήταν το ανυπεράσπιστο θύμα που νόμιζε ότι είχε βρει. Ήταν κάποιος που είχε πέσει από πολύ ψηλά. Κάποιος που είχε επιλέξει την αυτοκαταστροφή ως τρόπο αντιμετώπισης του πόνου. «Γιατί δέχτηκες την πρότασή μου?» ρώτησε. «Επειδή ένιωθα ότι άξιζα να ταπεινωθώ», απάντησε η Σοφία με ομή ειλικρίνεια. «Επειδή σκέφτηκα ότι ίσως αν υπέφερα αρκετά θα κατάφερνα να συγχωρήσω τον εαυτό μου για αυτό που συνέβη στον Μιχάλη». Ο Χριστόφορος σώπασε για μια στιγμή. Για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωθε κάτι που δεν είχε βιώσει ποτέ. Γνήσια τύψη. Είχε περάσει μήνες βασανίζοντας μια γυναίκα που ήδη βασανιζόταν από το δικό της μυαλό. «Σοφία», είπε τελικά η φωνή διαφορετική. «Εγώ», αλλά εκείνη τον διέκοψε. «Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Ξέρω τι είδους άνθρωπος είσαι. Ξέρω ότι αυτό είναι απλώς μια συναλλαγή για σένα. Αλλά τώρα ξέρεις ποια είμαι πραγματικά. Αν θέλεις να ακυρώσεις τη συμφωνία, καταλαβαίνω». Ο Χριστόφορος κοίταξε τη γυναίκα μπροστά του, μαλλιά αχτένιστα, ρούχα απλά, αλλά με μια αξιοπρέπεια που δεν είχε παρατηρήσει ποτέ πριν. Στα μάτια της είδε πόνο, ναι, αλλά και μια λαμπρή ευφυΐα που είχε επισκιαστεί από τον πόνο. «Όχι», είπε, «η συμφωνία συνεχίζεται», αλλά δίστασε, παλεύοντας με συναισθήματα που δεν ήξερε πώς να ονομάσει. «Τα πράγματα θα αλλάξουν». Η Σοφία τον κοίταξε με έκπληξη. Υπήρχε κάτι διαφορετικό στον τόνο του, κάτι που δεν μπορούσε να προσδιορίσει. Εκείνο το απόγευμα, ο Χριστόφορος ακύρωσε όλες τις συναντήσεις του. Έμεινε στο διαμέρισμα, παρατηρώντας τη Σοφία να ξεκουράζεται μετά την κρίση. Για πρώτη φορά την κοίταξε πραγματικά, όχι ως αντικείμενο διασκέδασης, αλλά ως άνθρωπο. Και αυτό που είδε τον ενόχλησε βαθιά. Είδε μια λαμπρή γυναίκα που είχε τιμωρήσει τον εαυτό της πέρα από κάθε λογικό μέτρο. Είδε κάποιον που είχε θυσιάσει τα πάντα για ένα λάθος που οποιοσδήποτε γιατρός θα μπορούσε να είχε κάνει. Είδε μία πληγωμένη ψυχή που είχε βρει σε αυτόν όχι έναν σωτήρα, αλλά έναν επιπλέον δήμιο. Και για πρώτη φορά στην προνομιούχα και σκληρή ζωή του, ο Χριστόφορος Μοντεκάρλος ένιωσε ντροπή για αυτό που είχε γίνει. Εκείνο το βράδυ, όταν η Σοφία κοιμόταν, τηλεφώνησε στο Ρικάρντο. «Θέλω να ακυρώσω το στοίχημα», είπε. «Τι, γιατί?» Ο Χριστόφορος κοίταξε προς το δωμάτιο της Σοφίας. «Επειδή μερικά πράγματα είναι πιο σημαντικά από τα χρήματα». 2 εβδομάδες είχαν περάσει από την επιληπτική κρίση και ο Χριστόφορος είχε αλλάξει εντελώς τη συμπεριφορά του. Φερόταν στη Σοφία με καλοσύνη, ρωτούσε για την υγεία της, ακόμη και πρότεινε να φάει στην τραπεζαρία μαζί του. Αλλά για τη Σοφία η ξαφνική καλοσύνη ήταν σχεδόν χειρότερη από την προηγούμενη σκληρότητα. Είχε συνηθίσει την κακή μεταχείριση γιατί ένιωθε ότι την άξιζε. Η καλοσύνη του Χριστόφορου την ανάγκαζε να αντιμετωπίσει μια αλήθεια που είχε θάψει βαθιά στο μυαλό της. Ίσως να μην άξιζε τόσο πόνο
τελικά. Και αυτή η πιθανότητα την τρόμαζε. «Θα έπρεπε να σκεφτείς να επιστρέψεις στη δουλειά», είπε ο Χριστόφορος κατά τη διάρκεια του δείπνου μια Πέμπτη. «Γνωρίζω γιατρούς στο νοσοκομείο Υγεία Μέλαθρον. Θα μπορούσα να σου βρω μια θέση». Η Σοφία άφησε το πιρούνι να πέσει στο πιάτο. Ο ήχος αντιχούσε στο σιωπηλό διαμέρισμα. «Δεν μπορώ». «Γιατί όχι? Είσαι μια λαμπρή νευροχειρουργός. Μόνο μια υπόθεση που πήγε στραβά δεν καθορίζει ολόκληρη την καριέρα σου». «Δεν καταλαβαίνεις», είπε, σηκώνοντας απότομα από το τραπέζι. «Δεν μπορώ να χειρουργήσω πια. Δεν μπορώ να κρατήσω πια έναν ιστέρι χωρίς να βλέπω το πρόσωπο του Μιχάλη. Δεν μπορώ να σώσω ζωές πια όταν ήμουν εγώ που πήρα μια». Ο Χριστόφορος προσπάθησε να την πλησιάσει, αλλά η Σοφία υποχώρησε. «Σοφία, άκουσέ με». «Όχι», φώναξε, οι λέξεις βγαίνοντας στα αγγλικά πριν επιστρέψει στα ελληνικά. «Δεν μπορείς απλά να αποφασίσεις ότι τώρα θέλεις να με σώσεις μόνο και μόνο επειδή ανακάλυψες ότι δεν είμαι το ανθρώπινο απόβρασμα που νόμιζες ότι είμαι». Η φράση έκοψε το Χριστόφορο σαν λεπίδα. Αυτό ακριβώς είχε κάνει. Της είχε φερθεί σαν ανθρώπινο απόβρασμα μέχρι να ανακαλύψει την αληθινή της ταυτότητα. «Ξέρω ότι ήμουν απέσιος μαζί σου», είπε η φωνή χαμηλή. «Αλλά τώρα ξέρω ποια είσαι. Πραγματικά είσαι». «Και ποια είμαι πραγματικά?» ρώτησε η Σοφία, τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Είμαι μια γιατρός που σκότωσε ένα παιδί. Είμαι μια κόρη που εγκατέλειψε τους γονείς της. Είμαι μια γυναίκα που επέλεξε να ζει στους δρόμους γιατί δεν μπορεί να ζήσει με τις δικές της αποφάσεις». Ο Χριστόφορος σώπασε, μη γνωρίζοντας πώς να απαντήσει. Η Σοφία συνέχισε, η φωνή σπάζοντας. «Θέλεις να μάθεις την αλήθεια για εκείνη την εγχείρηση?» Ο Μιχάλης ήταν 7 χρονών, όγκος στον εγκεφαλικό στέλεχος. Οι γονείς με οικέτευσαν να δοκιμάσω μια πειραματική εγχείρηση που είχα αναπτύξει. Τους είπα ότι οι πιθανότητες ήταν ελάχιστες, αλλά επέμειναν. «Γιατρέ, είστε η μόνη μας ελπίδα», είπε η μητέρα. Η Σοφία κάθισε στον καναπέ, το σώμα της καμπουριασμένο από τον πόνο της ανάμνησης. Η εγχείρηση διήρκεσε 14 ώρες. 14 ώρες στις οποίες πολέμησα κάθε αιμοφόρο αγγείο, κάθε καρκινικό κύτταρο. Για μια στιγμή νόμιζα ότι τα είχα καταφέρει. Ο όγκος είχε σχεδόν αφαιρεθεί εντελώς, αλλά τότε σταμάτησε αναπνέοντας με δυσκολία. «Τότε τι?» ρώτησε ο Χριστόφορος απαλά. «Μια μικροσκοπική αρτηρία που δεν είχα δει, μια τομή 2 χιλιοστών. Ο Μιχάλης άρχισε να αιμορραγεί εσωτερικά. Σε 15 λεπτά τον χάσαμε». Ο Χριστόφορος ένιωσε το στομάχι του να ανακατεύεται. Όχι από την ιατρική περιγραφή, αλλά από τον απόλυτο πόνο στη φωνή της Σοφίας. «Οι γονείς με συγχώρεσαν», συνέχισε εκείνη. «Είπαν ότι είχα δώσει ελπίδα όταν δεν υπήρχε καμία. Αλλά εγώ δεν κατάφερα να συγχωρήσω τον εαυτό μου, γιατί βαθιά μέσα μου ήξερα ότι υπήρχε ένα κομμάτι μου που ήθελε να πετύχει αυτή η εγχείρηση όχι μόνο για τον Μιχάλη, αλλά για μένα, για την αναγνώριση, για το βραβείο, για τη δόξα του, να είμαι ο γιατρός που έσωσε ένα παιδί που είχε χάσει κάθε ελπίδα. Σοφία, και ξέρεις τι είναι χειρότερο? Μετά τον θάνατο του Μιχάλη, ανάλυσα κάθε δευτερόλεπτο εκείνης της εγχείρησης και συνειδητοποίησα ότι αν ήμουν πιο συντηρητική, αν δεν είχα προσπαθήσει να αφαιρέσω τα τελευταία κομμάτια του όγκου, θα ήταν ακόμα ζωντανός. Θα είχε λίγους μήνες, ναι, αλλά θα ήταν ζωντανός. Επέλεξα να προσπαθήσω να γίνω ηρωίδα αντί για απλά μία γιατρός. Ο Χριστόφορος κάθισε δίπλα της στον καναπέ, κρατώντας αποστάσεις σεβασμού. «Προσπαθούσες να τον σώσεις». «Προσπαθούσα να σώσω τον εγωισμό μου», απάντησε η Σοφία με πικρία. «Και γι' αυτό ο Μιχάλης είναι στο νεκροταφείο». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά και επώδυνη. Ο Χριστόφορος προσπάθησε να βρει λόγια παρηγοριάς, αλλά συνειδητοποίησε ότι οτιδήποτε έλεγε θα ακουγόταν κενό μπροστά στο μέγεθος του πόνου της Σοφίας. «Γι' αυτό δέχομαι τη μεταχείρισή σου», είπε τελικά εκείνη. «Γι' αυτό άξιζα να ταπεινωθώ, γιατί στο τέλος της ημέρας
Είμαι μια δολοφόνος μεταμφιεσμένη σε γιατρό. Μην το λες αυτό. Γιατί είναι αλήθεια. Η Σοφία σηκώθηκε ξανά, περπατώντας προς το παράθυρο. Και ξέρεις γιατί δεν μπορώ να ξαναχειρουργήσω. Γιατί φοβάμαι ότι την επόμενη φορά δεν θα είναι ατύχημα. Φοβάμαι ότι η αλαζονία μου θα σκοτώσει ένα άλλο παιδί. Ο Χριστόφορος παρακολούθησε την αντανάκλασή της στο τζάμι του παραθύρου. Η Σοφία έμοιαζε με φάντασμα του εαυτού της, ακόμα και με τα καθαρά ρούχα και την ιατρική φροντίδα που είχε παράσχει. Σοφία, έχει σώσει εκατοντάδες ζωές πριν από τον Μιχάλη. Και αυτό έχει σημασία. Θα σκότωνες 100 ανθρώπους για να σώσεις 1000. Μια ζωή αξίζει λιγότερο από πολλές? Η ερώτηση έμεινε να αιωρείται στον αέρα. Ο Χριστόφορος συνειδητοποίησε ότι βρισκόταν μπροστά σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από ιατρικό τραύμα ή επαγγελματική ενοχή. Η Σοφία είχε χτίσει μια φιλοσοφική φυλακή για τον εαυτό της, όπου κάθε γωνία οδηγούσε πίσω στο ίδιο συμπέρασμα. Ήταν ασυγχώρητη. «Οι γονείς μου τηλεφώνησαν χθες», είπε ξαφνικά, ακόμα κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο. Ο Χριστόφορος αναπήδησε. «Πώς βρήκαν τον αριθμό σου?» «Έχω ένα παλιό κινητό που χρησιμοποιώ μόνο για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Ανακάλυψαν ότι ήμουνα στην Αθήνα μέσω διπλωματικών φίλων». Η Σοφία γέλασε χωρίς χιούμορ. «Θέλουν να με δουν, θέλουν να επιστρέψω σπίτι. Η μητέρα μου έκλαιγε στο τηλέφωνο». «Και τι είπες?» «Ότι θα το σκεφτώ». Η Σοφία γύρισε για να τον αντιμετωπίσει. «Αλλά δεν θα το κάνω. Δεν μπορώ να τους κοιτάξω στα μάτια γνωρίζοντας αυτό που έχω γίνει. Δεν μπορώ να επιστρέψω σε εκείνη τη ζωή προσποιούμενη ότι δεν είμαι δολοφόνος». «Τότε τι θα κάνεις?» Η Σοφία σώπασε για μια στιγμή. Όταν απάντησε, η φωνή της ήταν τρομακτικά ήρεμη. «Θα εκπληρώσω τη συμφωνία μας μέχρι το τέλος. Θα μείνω εδώ για τους 9 μήνες που απομένουν. Θα πάρω τα χρήματα και μετά θα εξαφανιστώ για πάντα. Θα πάω σε κάποιο μέρος όπου κανείς δεν με γνωρίζει, όπου μπορώ να μην είμαι κανείς για πάντα». «Σοφία, όχι. Είναι το μόνο πράγμα που βγάζει νόημα, Χριστόφορε. Δεν αξίζω λύτρωση, δεν αξίζω συγχώρεση, αξίζω να εξαφανιστώ». Ο Χριστόφορος δεν κατάφερε να κοιμηθεί εκείνο το βράδυ. Τα λόγια της Σοφίας αντιχούσαν στο μυαλό του. «Αξίζω να εξαφανιστώ». Για πρώτη φορά στη ζωή του ένιωθε εντελώς ανίσχυρος μπροστά σε ένα πρόβλημα που τα χρήματα δεν μπορούσαν να λύσουν. Είχε περάσει μήνες καταστρέφοντας μία γυναίκα που ήταν ήδη κατεστραμμένη και τώρα που ήθελε να τη βοηθήσει ήταν αποφασισμένη να αυτοκαταστραφεί εντελώς. Το επόμενο πρωί βρήκε τη Σοφία στην κουζίνα να ετοιμάζει καφέ όπως πάντα. Αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό σε αυτήν, μία ενοχλητική ηρεμία, σαν να είχε πάρει μία τελική απόφαση για κάτι σημαντικό. «Καλημέρα», είπε, με μία κανονικότητα που τον τρόμαξε. «Σοφία, για αυτό που συζητήσαμε χθες, δεν θέλω να μιλήσω για αυτό», τον διέκοψε εκείνη, σερβίροντας τον καφέ του. «Έχουμε μία συμφωνία, θα εκπληρώσω το μέρος μου». Ο Χριστόφορος την παρακολούθησε να κινείται στην κουζίνα με μηχανική αποτελεσματικότητα. Ήταν σαν να είχε απενεργοποιήσει κάποιο ουσιαστικό μέρος ή του εαυτού της κατά τη διάρκεια της νύχτας. «Πρέπει να ταξιδέψω για δουλειά σήμερα», είπε, δοκιμάζοντας την αντίδρασή της. «Συνάντηση στην Καλαμάτα. Θα επιστρέψω το βράδυ». «Εντάξει», απάντησε η Σοφία χωρίς να δείξει κανένα συναίσθημα. Αλλά ο Χριστόφορος δεν πήγε στην Καλαμάτα. Αντίθετα οδήγησε στο γραφείο του δορκές Αλβέρτου Ραμίρες, του γιατρού που είχε σχεδόν αναγνωρίσει τη Σοφία στο χορό. Έπρεπε να καταλάβει εντελώς ποια ήταν η γυναίκα που ζούσε στο σπίτι του. «Δαχτωρισόα Ραμίρες», είπε ο Χριστόφορος μπαίνοντας στο κομψό γραφείο. «Ευχαριστώ που με δεχτήκατε τελευταία στιγμή. Κύριε Μοντεκάρλο, πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» Ο Χριστόφορος πήρε μια βαθιά ανάσα πριν συνεχίσει. «Στο χορό του Ιδρύματος ρωτήσατε αν η γυναίκα μου είχε εργαστεί ποτέ στην ιατρική». «Ναι, θυμάμαι. Εκείνη το αρνήθηκε, αλλά ήμουν σίγουρος ότι είχα ξαναδεί αυτό το πρόσωπο κάπου». «Δόκτωρ, η γυναίκα μου είναι η Σοφία Μέντελη. Η νευροχειρουργός».
Ο Δόκτωρ Ραμίρες έσκυψε προς τα εμπρός, τα μάτια του ανοιγμένα. «Δόκτωρ Σοφία Μέντελη, το παιδί θαύμα από το Χάρβαρντ?» «Αλλά εξαφανίστηκε πριν από μήνες. Κανείς δεν ξέρει που είναι. Είναι στο σπίτι μου και σκοτώνεται αργά λόγω αυτού που συνέβη με ένα παιδί που ονομαζόταν Μιχάλης». Ο γιατρός σώπασε για μια στιγμή, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. «Μιχάλης Σάντος, θυμάμαι την υπόθεση. Ολόκληρη η ιατρική κοινότητα σοκαρίστηκε, όχι για την εγχείρηση, αλλά για την εξαφάνιση της Σοφίας. Τι εννοείτε?» «Κύριε Μοντεκάρλο, εκείνη η εγχείρηση ήταν ένα θαύμα. Ο όγκος του Μιχάλη ήταν ανεγχείρητος, σύμφωνα με όλα τα πρωτόκολλα. Κανένας νευροχειρουργός στη χώρα δεν θα το είχε επιχειρήσει. Η Δόκτωρ Σοφία ανέπτυξε μια τεχνική εντελώς νέα. Δημοσίευσε άρθρα, έδωσε ελπίδα σε εκατοντάδες οικογένειες με παρόμοιες περιπτώσεις. Ο Χριστόφορος ένιωσε κάτι παγωμένο να διατρέχει τη σπονδυλική του στήλη. Αλλά ο Μιχάλης έζησε 4 μήνες περισσότερο από οποιαδήποτε ιατρική πρόβλεψη έδειχνε. 4 μήνες που πέρασε συνειδητός, παίζοντας, γελώντας με την οικογένειά του. Η εγχείρηση της Δόκτωρ Σοφίας του έδωσε αυτούς τους μήνες και επιπλέον οι τεχνικές που ανέπτυξε για την περίπτωσή του έχουν ήδη σώσει τουλάχιστον 12 παιδιά από τότε. Δεν το ξέρει αυτό? Πώς θα το ήξερε? Εξαφανίστηκε αμέσως μετά τον θάνατο του αγοριού. Δεν επέστρεψε ποτέ για να δει τα αποτελέσματα της έρευνάς της. Δεν έμαθε ποτέ ότι άλλοι γιατροί εφάρμοσαν τις τεχνικές της με επιτυχία. Ο Χριστόφορος βγήκε από το γραφείο με το μυαλό του να στροβιλίζεται. Η Σοφία είχε τιμωρηθεί για μήνες για κάτι που στην πραγματικότητα είχε επαναστατήσει στην παιδιατρική νευροχειρουργική. Θεωρούσε τον εαυτό της δολοφόνο όταν στην πραγματικότητα ήταν σωτήρας. Όταν έφτασε στο σπίτι εκείνο το βράδυ, βρήκε το διαμέρισμα παράξενα, ήσυχο. «Σοφία?» φώναξε. Δεν υπήρξε απάντηση. Έψαξε σε όλο το διαμέρισμα μέχρι να βρει ένα γράμμα πάνω στο κρεβάτι της, γραμμένο με την προσεκτική καλλιγραφία που είχε μάθει να αναγνωρίζει. «Χριστόφορε, ευχαριστώ που μου φέρθηκες με καλοσύνη τις τελευταίες εβδομάδες. Ήταν περισσότερα από όσα άξιζα. Αποφάσισα ότι δεν μπορώ να συνεχίσω με τη συμφωνία μας. Δεν μπορώ να δεχτώ τα χρήματα γνωρίζοντας ότι ανακάλυψες ποια είμαι πραγματικά. Δεν θέλω τον νύκτο σου. Θα εξαφανιστώ όπως θα έπρεπε να είχα κάνει από την αρχή. Παρακαλώ, μην με ψάξεις. Σοφία!» Ο Χριστόφορος τσαλάκωσε το γράμμα. Η καρδιά του να χτυπάει γρήγορα. Έτρεξε στο δωμάτιό της και βρήκε την ντουλάπα άδεια. Μόνο τα ρούχα που είχε αγοράσει πεταμένα πάνω στο κρεβάτι. Το φθαρμένο σακίδιο είχε εξαφανιστεί. Άρπαξε τα κλειδιά του αυτοκινήτου και βγήκε έξω, οδηγώντας χωρίς προορισμό στους δρόμους της Αθήνας. Πού θα πήγαινε μια γυναίκα σε απόγνωση σε μια πόλη με 4 εκατομμύρια ανθρώπους? Τότε θυμήθηκε. Πάντα επέστρεφε σε οικία μέρη όταν βρισκόταν σε κρίση. Οδήγησε στην πλατεία Συντάγματος, όπου την είχε βρει μήνες πριν. Δεν υπήρχε κανένα σημάδι της. Δοκίμασε το νοσοκομείο Υγεία Μέλαθρον, τα περίχωρα του κτηρίου της, όλα τα μέρη που μπορούσε να φανταστεί. Για 2 ώρες έψαχνε, καλώντας το κινητό της που πήγαινε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Ήταν έτοιμος να τα παρατήσει όταν την είδε. Η Σοφία καθόταν σε ένα παγκάκι λεωφορείου στη λεωφόρο Βασιλίσσης Σοφίας, το σακίδιο δίπλα της, κοιτάζοντας την κίνηση της πόλης σαν να ήταν η τελευταία φορά. Ο Χριστόφορος σταμάτησε το αυτοκίνητο και έτρεξε κοντά της. «Σοφία!» Εκείνη τον κοίταξε με έκπληξη, μετά με παρέτηση. «Πώς με βρήκες?» «Αυτό δεν έχει σημασία». Κάθισε δίπλα της στο παγκάκι, αγνοώντας τα περίεργα βλέμματα των περαστικών. «Δεν μπορείς να εξαφανιστείς». «Μπορώ και θα το κάνω. Είναι καλύτερα έτσι». «Για ποιον? Για σένα? Για τα παιδιά που μπορείς ακόμα να σώσεις? Για τον Μιχάλη?» Η Σοφία γύρισε για να τον αντιμετωπίσει, τα μάτια της να λάμπουν από οργή. «Μην τολμήσεις να χρησιμοποιήσεις το όνομά του εναντίον μου. Το χρησιμοποιώ υπέρ σου». Ο Χριστόφορος πήρε μια βαθιά ανάσα, γνωρίζοντας ότι είχε μόνο μία ευκαιρία. «Μίλησα με τον Δόκτωρ Ραμίρες σήμερα». «Τι?
Μου είπε για τις τεχνικές που ανέπτυξες για την εγχείρηση του Μιχάλη. 12 παιδιά, Σοφία, 12 παιδιά έχουν ήδη σωθεί χρησιμοποιώντας τις μεθόδους σου. Η Σοφία χλώμιασε. Λες ψέματα. Δεν λέω. Ο Μιχάλης σου έδωσε 4 μήνες παραπάνω ζωής από ότι οποιοσδήποτε γιατρός είχε προβλέψει. Και οι τεχνικές σου σώζουν άλλα παιδιά αυτή τη στιγμή. Σταμάτα, ψιθύρισε εκείνη, τα χέρια της να τρέμουν. Δεν θα σταματήσω, επειδή πρέπει να μάθεις την αλήθεια. Δεν είσαι δολοφόνος. Σοφία, είσαι σωτήρας που βασανίστηκε επειδή έκανε ιατρική αιχμής, επειδή προσπαθούσε το αδύνατο. Η Σοφία σηκώθηκε από το παγκάκι τρεκλίζοντας. Δεν καταλαβαίνεις. Είδα αυτόν, είδα το φως να σβήνει στα μάτια του. Και εκείνος είδε αγάπη στα μάτια σου, είδε ελπίδα, είδε κάποιον που πάλεψε 14 ώρες για να του δώσει περισσότερο χρόνο με την οικογένειά του. Ο Χριστόφορος σηκώθηκε επίσης, κρατώντας απαλά τα χέρια της. Σοφία, μπορείς να επιλέξεις να κουβαλάς αυτή την ενοχή για πάντα και να σπαταλήσεις ένα ταλέντο που μπορεί να σώσει εκατοντάδες ζωές. Ή μπορείς να τιμήσεις τη μνήμη του Μιχάλη, συνεχίζοντας να αγωνίζεσαι για τα παιδιά που μπορούν ακόμα να σωθούν. Η Σοφία τον κοίταξε στα μάτια και για πρώτη φορά εδώ και μήνες ο Χριστόφορος είδε μια λάμψη από την λαμπρή γιατρό που ήταν κάποτε. Αλλά είδε επίσης φόβο. Φόβο να προσπαθήσει ξανά, φόβο να αποτύχει ξανά, φόβο να πιστέψει ότι ίσως άξιζε συγχώρεση. «Δεν μπορώ», είπε εκείνη, η φωνή να σπάει. «Δεν μπορώ άλλο». «Τότε θα σε βοηθήσω εγώ», απάντησε ο Χριστόφορος, και εκείνη τη στιγμή ήξερε ότι ήταν πρόθυμος να κάνει τα πάντα για να δει τη Σοφία να θεραπεύεται, όχι επειδή ένιωθε ένοχος, αλλά επειδή είχε ερωτευτεί την εξαιρετική γυναίκα κρυμμένη κάτω από όλο αυτό τον πόνο. Η Σοφία απομακρύνθηκε από αυτόν, τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Δεν καταλαβαίνεις, Χριστόφορε. Δεν είναι μόνο για τον Μιχάλη, είναι για αυτό που έχω γίνει. Είμαι μια δειλή που έφυγε όταν τα πράγματα δυσκόλεψαν. Εγκατέλειψα τους γονείς μου, τους ασθενείς μου, ολόκληρη τη ζωή μου. Και εγώ είμαι ένας σκληρός άντρας που βασάνισε μια αθώα γυναίκα για διασκέδαση», απάντησε ο Χριστόφορος, η φωνή σταθερή. «Αν εσύ δεν αξίζεις συγχώρεση, τότε ούτε εγώ αξίζω. Αλλά είμαι εδώ προσπαθώντας να γίνω καλύτερος, προσπαθώντας να διορθώσω αυτό που έσπασα». Η Σοφία σταμάτησε να περπατά, τα λόγια του να αντιχούν στο μυαλό της. «Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί σε νοιάζει?» Ο Χριστόφορος δίστασε για μια στιγμή, τότε αποφάσισε να είναι εντελώς ειλικρινής. «Επειδή σε ερωτεύτηκα, Σοφία, όχι την λαμπρή γιατρό, όχι την κόρη των διπλωματών. Ερωτεύτηκα την γενναία γυναίκα που επιβίωσε στους δρόμους, που άντεξε τη σκληρότητα μου σιωπηλά, που κουβαλάει τον πόνο των άλλων σαν να ήταν δική της προσωπική ευθύνη να σώσει τον κόσμο». Τα λόγια χτύπησαν τη Σοφία σαν ηλεκτρικό σοκ. «Δεν μπορείς να το εννοείς». «Το εννοώ και ξέρω ότι νιώθεις κάτι και εσύ για μένα, ακόμα και μετά από όλα όσα έκανα». Ο Χριστόφορος την πλησίασε ξανά. «Σοφία, με μεταμόρφωσες. Μου έδειξες ότι υπάρχει κάτι πέρα από τα χρήματα και την εξουσία. Μου έμαθες τι σημαίνει να νοιάζεσαι πραγματικά για κάποιον». «Χριστόφορε, άσε με να τελειώσω». Έβγαλε από την τσέπη του έναν φάκελο. «Αυτή είναι η πλήρης ομολογία για το στοίχημά μας, για το πώς ο Ρικάρντο, ο Φερνάντο και εγώ στοιχηματίσαμε 50 εκατομμύρια για το γάμο μας, για το πώς σε επέλεξα για να σε ταπεινώσω, για τα πάντα». Η Σοφία πήρε τον φάκελο με τρεμάμενα χέρια. «Γιατί μου το δείχνεις αυτό?» «Επειδή θέλω να μάθεις όλη την αλήθεια. Θέλω να αποφασίσεις να μείνεις μαζί μου, γνωρίζοντας ακριβώς ποιος ήμουν όταν σε γνώρισα. Και θέλω να ξέρεις ότι ακύρωσα το στοίχημα. Επέστρεψα τα 50 εκατομμύρια. Ο γάμος μας δεν αξίζει πλέον τίποτα σε κανέναν εκτός από εμάς τους δύο». Η Σοφία διάβασε την ομολογία σιωπηλά, κάθε λέξη να επιβεβαιώνει τους χειρότερους φόβους της για τα κίνητρα του Χριστόφορου, αλλά επίσης αποκαλύπτοντας κάτι που δεν περίμενε.
Η μεταμόρφωσή του ήταν αληθινή. Πραγματικά ακύρωσε στα πάντα. Ναι, ο Ρικάρντο και ο Φερνάντο με μισούν τώρα, αλλά ανακάλυψα ότι δεν με νοιάζει η γνώμη τους. Ο Χριστόφορος κράτησε τα χέρια της. Σοφία, ξέρω ότι το ξεκίνησα αυτό σε ένα σκληρό παιχνίδι, αλλά αν μου δώσεις μια ευκαιρία, μια πραγματική ευκαιρία, μπορώ να αποδείξω ότι έχω αλλάξει, και αν δεν καταφέρω να ξαναγίνω γιατρός, και αν δεν θεραπευτώ ποτέ εντελώς, τότε θα βρούμε άλλους τρόπους για να βοηθάς τους ανθρώπους. Μπορείς να διδάξεις, να ερευνήσεις, να γράψεις. Η γνώση σου δεν χρειάζεται να πεθάνουν με την ενοχή σου. Ο Χριστόφορος χάιδεψε το πρόσωπό της απαλά. Αλλά Σοφία, πρέπει να προσπαθήσεις. Για τον Μιχάλη, για τα παιδιά που μπορούν ακόμα να σωθούν, για τον εαυτό σου. Η Σοφία έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας τον εσωτερικό αγώνα που έδινε για μήνες να φτάνει σε ένα κρίσιμο σημείο. Για μια στιγμή κατάφερε να ακούσει κάτι πέρα από τη φωνή της ενοχής, κατάφερε να ακούσει τη φωνή του Μιχάλη, όχι κατηγορητική, αλλά ευγνώμων για τους 4 επιπλέον μήνες που του είχε δώσει. «Φοβάμαι», ψιθύρισε. «Κι εγώ», παραδέχτηκε ο Χριστόφορος. «Φοβάμαι ότι δεν είμαι αρκετά καλός για σένα. Φοβάμαι ότι θα ξαναγίνω σκληρός αν τα πράγματα δυσκολέψουν, αλλά είμαι διατεθειμένος να προσπαθήσω, αν είσαι κι εσύ». Η Σοφία άνοιξε τα μάτια της και τον βρήκε να την κοιτάζει με μια ευαλωτότητα που δεν είχε δει ποτέ πριν. Εκείνη τη στιγμή είδε όχι τον αλαζόνα κληρονόμο που την είχε ταπεινώσει, αλλά έναν άντρα που προσπαθούσε επίσης να λυτρωθεί. «Οι γιατροί που χρησιμοποιούν τις τεχνικές σου», είπε ο Χριστόφορος απαλά, «θα ήθελαν να σε γνωρίσουν. Υπάρχει ένα ιατρικό συνέδριο την επόμενη εβδομάδα για παιδιατρική νευροχειρουργική. Ο Ντρίτετ Ραμίρez είπε ότι θα ήσουν η κεντρική ομιλήτρια αν δεχόσουν. Δεν μπορώ. Μπορείς. Και θα είμαι εκεί μαζί σου αν θέλεις. Όχι ως ο ψεύτικος σύζυγός σου, αλλά ως κάποιος που πιστεύει σε σένα περισσότερο από ό,τι πιστεύεις εσύ στον εαυτό σου». Η Σοφία ένιωσε κάτι να σπάει μέσα στο στήθος της, όχι από πόνο, αλλά από απελευθέρωση. Η φυλακή που είχε χτίσει γύρω από την ενοχή της άρχισε να ραγίζει, αφήνοντας να εισχωρήσουν μικρές ακτίνες ελπίδας. «Και αν αποτύχω ξανά, τότε θα αποτύχουμε μαζί», είπε ο Χριστόφορος, «και θα προσπαθήσουμε ξανά. Επειδή αυτό κάνουν οι άνθρωποι που αγαπιούνται, αντιμετωπίζουν τους φόβους μαζί». 3 μήνες αργότερα, η Σοφία ήταν στη σκηνή του αμφιθεάτρου του νοσοκομείου Υγεία Μέλαθρον, παρουσιάζοντας τις καινοτόμες τεχνικές της σε ένα ακροατήριο 300 γιατρών. Τα χέρια της δεν έτρεμαν πλέον όταν κρατούσε χειρουργικά εργαλεία και η φωνή της ήταν σταθερή όταν εξηγούσε τις διαδικασίες που είχε αναπτύξει. Ο Χριστόφορος ήταν στην πρώτη σειρά, χαμογελώντας περήφανα. Δίπλα του κάθονταν οι γονείς της Σοφίας που είχαν πετάξει από τις Βρυξέλλες για να τη δουν να επιστρέφει θριαμβευτικά στην ιατρική. Και στην τελευταία σειρά, διακριτικά, ήταν η μητέρα του Μιχάλη που είχε επιμείνει να έρθει για να ευχαριστήσει προσωπικά τη γιατρό που είχε δώσει τους τελευταίους χαρούμενους μήνες στο γιο της. Μετά τη διάλεξη, ο Χριστόφορος και η Σοφία περπατούσαν στον κήπο του νοσοκομείου όταν εκείνη σταμάτησε και τον κοίταξε στα μάτια. «Ευχαριστώ», είπε απλά. «Γιατί?» «Για να με βοηθήσεις να βρω το δρόμο της επιστροφής στον εαυτό μου. Για να πιστέψεις ότι άξιζα να σωθώ όταν εγώ η ίδια δεν πίστευα». Ο Χριστόφορος την φίλησε απαλά. «Ευχαριστώ που μου έδειξες ότι κι εγώ μπορούσα να σωθώ». 6 μήνες αργότερα ανανέωσαν τους όρκους τους σε μια αληθινή τελετή, περιτριγυρισμένη από οικογένεια και γνήσιους φίλους. Η Σοφία είχε επιστρέψει στην ιατρική ειδικευόμενη στην ψυχολογική υποστήριξη για τραυματισμένους γιατρούς. Ο Χριστόφορος μεταμόρφωσε τη φαρμακευτική του εταιρεία, εστιάζοντας στην έρευνα για την ψυχική υγεία και τα οικονομικά φάρμακα. Μαζί δημιούργησαν το Ίδρυμα Μιχάλης, ένα ίδρυμα που προσέφερε υποστήριξη σε οικογένειες παιδιών με όγκους στον εγκέφαλο και σε γιατρούς
που αντιμετώπιζαν επαγγελματικά τραύματα. Το σκληρό στοίχημα που θα έπρεπε να είχε ταπεινώσει τη Σοφία κατέληξε να σώσει και τους δύο, αποδεικνύοντας ότι μερικές φορές οι χειρότερες στιγμές μας μπορούν να οδηγήσουν στη μεγαλύτερη λύτρωσή μας. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε ότι το ταξίδι της Σοφίας και του Χριστόφορου σας άγγιξε βαθιά. Αυτή η ιστορία λύτρωσης και αληθινής αγάπης μας θυμίζει ότι όλοι αξίζουμε μια δεύτερη ευκαιρία και ότι η αγάπη μπορεί να μεταμορφώσει ακόμη και τις πιο πληγωμένες καρδιές. Για να συνεχίσετε αυτό το συναισθηματικό ταξίδι μαζί μας, έχουμε ετοιμάσει μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου συναρπαστικές ιστορίες για υπέρβαση και αναγέννηση. Βρείτε την εδώ κάνοντας κλικ στα αριστερά σας. Εάν αυτή η ιστορία άγγιξε τις καρδιές σας, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να κάνετε like στο βίντεο. Κάθε μέρα φέρνουμε μοναδικές αφηγήσεις που εξερευνούν την πολυπλοκότητα της ανθρώπινης ψυχής και γιορτάζουν την άπειρη ικανότητά μας να ξεκινήσουμε ξανά. Μην χάσετε το επόμενο περιεχόμενό μας και σας περιμένουμε στα σχόλια να μοιραστείτε τις δικές σας ιστορίες υπέρβασης.